είσαι, άνθρωπέ μου, όλη μέρα και σε ψάχνω? Το κινητό τι το έχεις κλειστό? Τι το κουβαλάς στο κινητό μαζί σου? Ο Δημήτρης έφυγε. Τρελάθηκε ο άνθρωπος, τρελάθηκε σου λέω, τρελάθηκε εντελώς. Έγινε χαμός. Μακελιό. Τρελάθηκε. Βάραγε πόρτες. Χτύπαγε τοίχους. Τσακώθηκε με τον Λουκά. Πλάκωσε στα χαστούκια την Κική. Πήγε να την πνίξει ρε. Πήγε να την πνίξει κανονικά, να την πνίξει. Του την κάρφωσε στον εγκέφαλο, του την κάρφωσε. Τρελάθηκε ο άνθρωπος, άρπαξε την Κική από τα μαλλιά και την έσερνε στο πάτωμα. Την έσερνε στο πάτωμα. Το πιστεύεις ρε Γιώργο? Τι να ηρεμήσω ρε. Όρμησε μετά πάνω μου. Μπαίνει στη μέση Μαργαρίτα. Σκυλόβριζε τη Μαργαρίτα. Πήγε να αρπάξει τη Μαργαρίτα, το πιστεύεις? Τα μάτια του γυαλίζανε ρε, έφυγε τρελός ο άνθρωπος, έφυγε. Δεν ξέρω. Από τη μια δεν θέλω να το ξαναδώ στα μάτια μου. Από την άλλη, πατέρας των παιδιών μου είναι, άντρας μου. Το μάτι του ρε γυάλιζε. Δεν τον έχω ξαναδεί έτσι, φοβήθηκα, ο άνθρωπος τρελάθηκε, λύσαξε, λύσαξε. Φοβάμαι, φοβάμαι, τον φοβάμαι. Τον φοβάμαι κι εγώ και τα παιδιά μου. Τρόμαξα σήμερα. Σήμερα τίναξε το σπίτι στον αέρα. Τίναξε το σπίτι στον αέρα. Μου το τίναξε. Ο άνθρωπος δεν είναι καλά. Πάρε με. Πώς τα είπε αυτά τα πράγματα, ήθελα να ξέρω πώς τα είπε. Τελείωνε. Ακού βρωμάω, αυτός βρωμάει, ωραία, αυτός βρωμάει. Τελείωνε, Μαργαρίτα, τελείωνε. Μου κάνει εμένα τον καλό τόσα χρόνια. Και όποτε θέλεις να έρχεσαι, Μαργαρίτα. Έλα, το σπίτι μου να ξέχεσαι, Μαργαρίτα. Ό,τι έγινε, έγινε. Ήρθα εγώ, τον παρακάλεσα. Αυτός φαγώθηκε. Τελείωνε. Έλα, μείνε μαζί μας και έλα, μείνε μαζί το μας. λεωφορείο. Πίσω από την πλάτη μου να μου λέει αυτά. Μαρία. Αμάν. Μαρία. Μπουρμπουρμπουρ και μπουρμπουρμπουρ και μπουρμπουρμπουρ και μπουρμπουρμπουρ μες στα αυτή μου. Είχα καταλάβει, εγώ τον είχα καταλάβει, αλλά δεν ήθελα να το πιστέψω. Το πιεσόμετρο, πάρ το πιεσόμετρο. Η ρόπα μου, ρε Μαρία. Η ρόπα σου, πού είναι η ρόπα σου? Πού έχω βάλει τη ρόπα μου? Εδώ την είχα. Γρήγορα, βάλει μες στη βαλίτσα. Αλλά θα δει ποια είναι η Μαργαρίτα. Να μην δω φάρμακο και βρακή. Παλιά άνθρωπος σου όλα. Ο λοχτός βρέθηκε. Ισώσει και βρεθεί. Τελείωνε. Ακού του βρωμάου που να το βρωμίσουν 14. Άντε πάλι, μία ώρα να ετοιμαστείς. Τελείωνε. Αμέσως ρε παιδί μου, πάμε. Να λέει για μένα ότι βρωμάω. Άστο να πάει στο διάολο. Πάμε να φεύγουμε από εδώ μέσα, να τελειώνει. Μεγάλη χάρη σου, Έχει Αγιώργη. μακρύ ταξίδι, τελείωνε. Μεγάλη χάρη σου, Αγιώργη.